Φτιάξαμε καινούργιες πλατείες, πανέμορφες. Γεμίσαμε πράσινο, ξερά παρτέρια, ξερές πλατείες. Μετράμε την ατμοσφαιρική ρύπανση με έναν τρόπο που δεν το μετράει ούτε το υπερχοδέ. Συνεργαστήκαμε με το Δημόκριτο γι' αυτό, για να ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Διανοίξαμε εκατοντάδες χιλιόμετρα δρόμων, εκατοντάδες μέτρα πεζοδρόμια. Θωρακίσαμε αντιπλημμυρικά την πόλη. Κάναμε αναπλάσεις παντού, ασφαλτοστρώσαμε τους δρόμους. Πήραμε όμως πιο σημαντικά μέτρα. Σκάψαμε σε βάθος. Αναθεωρήσαμε το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο. Αυτό τι σημαίνει? Η αναθεώρηση του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου σημαίνει ότι προβλέπουμε τι χρειάζεται η πόλη την επόμενη 20 ετία. Με τρόπο πολιτικό, πολεοδομικό, επιστημονικό. Με βάση το πληθυσμό που περιμένουμε, με βάση τα νέα δεδομένα, τις νέες ανάγκες που θα προκύψουν, με βάση όλα αυτά σχεδιάσαμε την πόλη. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που προβλέπει αυτό το Γενικό Πολεοδομικό. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά που σας είπαν οι προβλέψεις. Είναι και αυτά τα οποία πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Να ξεκαθαρίσουν οι χρήσεις γης. Τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται. Να ξεκαθαρίσει τι θα γίνει με όλες τις βιομηχανίες, τις βιοτεχνίες οι οποίες λειτουργούν σε ένα καθεστώς μεταξύ νομιμότητας και παρανομίας. Και βέβαια ψηφίστηκαν από το 2005 από το Δημοτικό Συμβούλιο και συγκεκριμένη απομάκρυνση. Απομακρύνονται λοιπόν τα Βαρβαράδικα, ο Βενέτης και τώρα και η ΕΛΚΟ με την ένταξή της στο σχέδιο. Παράδοξα, ενώ λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο ψήφισε ομόφωνα την απομάκρυνση των Βαρβαράδικων και έχοντας οκταετή περίοδο μεταβατικό στάδιο απομάκρυνσης, όπως προβλέπει ο νόμος, βρεθήκαμε για άδειες οποίες δίνει και αφαιρεί η πολεοδομία της Νομαρχίας Αθηνών και η αρμόδια διεύθυνση βιομηχανίας να κατηγορούμαστε κιόλας ότι κρατάμε βιομηχανίες. Εμείς που για πρώτη φορά βάλαμε με την ψήφο του Δημοτικού Συμβουλίου την πεποίθηση και την άποψη ότι αυτές θα απομακρυνθούν. Όπως απομακρύνεται η ΕΛΚΟ Βαγιονής με την ένταξή της στο σχέδιο ως γενική κατοικία. Αλλά δεν απομακρύνεται μόνο. Έχει 33 στρέμματα, ο Δήμος μόνο σε εισφορά σε γη θα πάρει το 40%. Ο Δήμος ο ενωμένος, όχι μόνο η Λυκόβρηση. Τα λέω αυτά γιατί αυτά αφορούν πια όλους. Και την ώρα που ψηφίζαμε την αναθεώρηση του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου, εμείς που κατηγορούμαστε κιόλας ότι κρατήσαμε τα Βαρβαράδικα, στην αναθεώρηση μέσα τι προβλέπουμε για τα Βαρβαράδικα εκτός από την απομάκρυνση? Δεσμεύσαμε τη μισή τους έκταση για δημοτικό λύκειο και πλατεία και τους βάλαμε προσέξτε τα πιο απίθανα πράγματα που ακούμε. Τα Βαρβαράδικα για χρόνια στη Λυκόβρηση λειτουργούσαν σε ένα καθεστώς χαριστικό. Δήλωναν 1.700 τετραγωνικά, πληρώνοντας 2 ευρώ το τετραγωνικό, 3.500 ευρώ το χρόνο. Στην πραγματικότητα όμως είχαν 4.500 τετραγωνικά μέτρα ακόμα που χρησιμοποιούσαν ως επαγγελματικό χώρο. Πλήρωσαν 80.000 ευρώ πρόστιμο και τώρα πληρώνουν 45.000 ευρώ το χρόνο. Έτσι εξηγιάνθηκε οικονομικά ο Δήμος και το ίδιο έγινε με όλες τις εταιρείες και τις βιομηχανίες που παράνομα και λαθρέα απέκρυψαν από το Δήμο τα έσοδά του. Με εμάς να μην παίζουν τέτοια παιχνίδια, ούτε να ψάχνουν να βρουν με πρωτοσέλιδα εξαπάτησης και συκοφαντίας. Όταν είπα στην αρχή ότι αλληλοσυμπληρώνονται οι δύο δήμοι, να σας πω τι εννοούσα. Η Πεύκη, ειδικά η Κάτω Πεύκη,
είναι δομημένη πλήρως, θέλει ελεύθερους χώρους. Η Λυκόβρηση έχει αυτό, έχει αδόμητους χώρους. Μέσα λοιπόν στο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο, προβλέπουμε σε μια μεγάλη έκταση 70 στρεμμάτων που σήμερα ανήκει στην κτηματική εταιρεία του Δημοσίου και στεγάζονται υπηρεσίες του Υπουργείου Γεωργίας όπως είναι το ΕΘΙΑΓΕ. Προβλέπουμε 10 στρέμματα αθλητικές εγκαταστάσεις, 25 στρέμματα, το ονομάζαμε πριν από 3-4 χρόνια όταν το ξεκινήσαμε οικιστικό πρόγραμμα Δήμου Λυκόβρησης. Τώρα θα είναι οικιστικό πρόγραμμα Δήμου Πεύκης Λυκόβρησης. Έτσι θα μπορούμε να εξηγιάνουμε και το δάσος Κάζαγλη και όποια υπόθεση διεκδίκηση ανακύψει από το δάσος Μορέλα, αλλά και άλλους χώρους μέσα από ανταλλαγές που σήμερα δεν μπορούμε να παλαιοτριώσουμε ακριβώς γιατί δεν υπάρχουν οι πόροι. Και επειδή ακριβώς αυτός είναι χώρος που ανήκει στο δημόσιο και ο οποίος χαρακτηρίστηκε με το προηγούμενο πολεοδομικό σχέδιο Γενικό Συνεργείο Επισκευής Αυτοκινήτων, γιατί το 90 και το 85 κανείς δεν ασχολιόταν με αυτά, η τότε διοίκηση της κοινότητας Λυκόβρησης, σήμερα κάνουμε όλη αυτή την αναθεώρηση του Γενικού Πολεοδομικού και εξηγαίνουμε την πόλη προβλέποντας όλες τις μελλοντικές ανάγκες. Κάναμε παρεμβάσεις παντού. Μπήκε καινούριος οικολογικός χλωοτάπητας στο διαδημοτικό γήπεδο με τη μεταμόρφωση. Φτιάξαμε καινούριο γυμναστήριο. Ενισχύσαμε τους συλλόγους, τους αθλητικούς όλους, είμαστε δίπλα τους. Δεσμεύσαμε χώρους για αθλητικές εγκαταστάσεις. Όταν λέμε ότι δεν θα γίνει το κλειστό στο Ηλιακό, δεν εννοούμε ότι θα γίνει κλειστό, εννοούμε ότι πρέπει να αναζητήσουμε ένα άλλο χώρο. Αυτό εννοούσαμε. Και βέβαια υπάρχει ένα μέγιστο σκάνδαλο που αφορά την Αγία Ηρακλής, της οποίας 12 στρέμματα χαρακτηρισμένα ως χώρος αθλητικών εγκαταστάσεων του Δήμου Λυκόβρησης απεμπολήθηκαν, για να μην χρησιμοποιήσω βαρύτερη έκφραση, για μια υπαλληλική σχέση. Και ο Δήμος έμεινε χωρίς χώρο αθλητικών εγκαταστάσεων. Εμείς επαναχαρακτηρίσαμε αυτό το χώρο, παρότι υπάρχει τελεσίδικη απόφαση του Βουλίου Επικρατείας για άρση επανωτρίωσης. Δεν θα ξεμπερδέψει η ΑΓΕΤ εύκολα μαζί μας. Φτιάξαμε νέο νηπιαγωγείο, νέο χώρο πολλαπλών χρήσεων που φιλοξενεί από τραμπολίνο μέχρι χορούς, μέχρι εκδηλώσεις, μέχρι θέατρο. Ανακαινήσαμε όλα τα σχολεία, φτιάξαμε άβλιους χώρους, κυρίως καταφέραμε και αποσπάσαμε κυριολεκτικά μέσα από τα νύχια ισχυρών συμφερόντων 6,5 στρέμματα, 3 οικόπεδα, τα οποία 10 Μαΐου οριστικά και αμετάκλητα χαρακτηρίστηκαν από το Συμβούλιο Χωροταξίας του ΙΠΕΧΟΔΕ ως χώροι σχολείων και ετοιμάζεται η διαδικασία απαλωτρίωσής τους. Έτσι εξασφαλίσαμε χώρο για άλλα 3 σχολεία ξεχωριστά από όλους τους χώρους που έχουμε χαρακτηρίσει με το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο και θα μπορεί να καλύψει ανάγκες και της Πεύκης και της Λυκόβρησης. Η κοινωνική πολιτική είναι το σημαντικότερο ενδεχομένως κομμάτι που είναι μέσα στα καθήκοντα και στην αποστολή της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ιδρύσαμε δημοτικά πολυιατρία όταν δεν υπήρχαν. Φτιάξαμε γραφείο εργασίας για τους ανέργους, για τους αποκλεισμένους. Δώσαμε οικονομική ενίσχυση σε όσους βρέθηκαν σε δύσκολη στιγμή. Απαλλάχθηκαν οι πολύτεκνοι, τα άτομα με ειδικές ανάγκες από τα δημοτικά τέλη. Αυτό ήταν καθήκον για μας και θα είναι καθήκον και για το μέλλον, ειδικά στα δύσκολα χρόνια που έρχονται. Η πόλη γνώρισε μια τρομερή πολιτιστική άνθηση. Θέατρο, θεατρικό εργαστήρι για παιδιά, χοροδίες, ενηλίκων, εφήβων, παιδιών, βιβλιοθήκη, διαλέξεις κορυφαίων πνευματικών ανθρώπων. Μίλησε στο πνευματικό κέντρο ο αείμνηστος ο Δημήτρης Τσάτσος, η Ελένη Γλίκατζη Αρουδελέα, ο Γραμματικάκης, ο Απόστολος Δοξιάδης, η Ιωάννα Καριστιάνη. Πολύ σημαντικοί πνευματικοί άνθρωποι.
Αγαπητοί συμπολίτες, μιλώντας τους τελευταίους μήνες σε συγκεντρώσεις, σε σπίτια, στον δρόμο και συζητώντας με εκατοντάδες δημότες της Πεύκης, υπάρχει μια απορία, υπάρχει ένα ερώτημα. Ξέρεις τα προβλήματα της Πεύκης? Τι θα κάνεις για την Πεύκη? Γιατί σε τελική ανάλυση πρέπει να σας ψηφίσουμε? Καταρχήν να πούμε κάτι. Δεν είμαι εγώ. Είναι ένας κόσμος ολόκληρος. Ένας κόσμος ο οποίος περιλαμβάνει την πλειάδα των πολιτικών παρατάξεων των προηγούμενων αυτοδιοικητικών εκλογών της Πεύκης, που είτε συμμετέχουν είτε στηρίζουν, αλλά περιλαμβάνει και εξέχοντα στελέχη της σημερινής Δημοτικής Αρχής, πρώην αντιδημάρχους και δημοτικούς συμβούλους. Τα γνωρίζουμε λοιπόν τα προβλήματα της Πεύκης και τα γνωρίζουμε αρκετά καλά, νομίζουμε, χωρίς να πουλάμε εξυπνάδες σε κανένα. Ακούσαμε και ξέρουμε τι απασχολεί τον κόσμο. Αυτό ξέρετε τι γίνεται. Όταν μιλάς πολλές φορές, το πραγματικό πρόβλημα που στέκεται εμπόδιο επαναλαμβάνεται από πολλούς. Έρχεται λοιπόν επαναληπτικά στα αυτιά μας. Ξέρουμε λοιπόν τι θέτει ο κόσμος και τι τον απασχολεί. Ξέρουμε και τα ειδικότερα προβλήματα. Κυρίως όμως, αυτό που πρέπει να ξέρει κανένας είναι η δουλειά του Δημάρχου. Τι δουλειά έχει να κάνει ο Δήμαρχος, ποια είναι η αποστολή της τοπικής αυτοδιοίκησης, ποιες είναι οι υποχρεώσεις της, ποια είναι τα καθήκοντά της. Είμαστε έμπειροι, ξέρουμε αυτή τη δουλειά και ξέρουμε μέσα μας τι περιμένει ο κόσμος. Πάντοτε εύκολα σε όλα, πάντοτε πολύ δύσκολα, αλλά με σταθερή πορεία, χωρίς ψέματα, χωρίς ψεύτικες υποσχέσεις. Δεν λέμε ψέματα και δεν τάζουμε τίποτα σε κανένα. Τάζουμε μόνο δουλειά και αυτό θα κάνουμε.